Γνωρίστε τον Φώτη. Ένα χαρούμενο και δημιουργικό παιδί γεμάτο ενέργεια και φαντασία που ζει με τον δίδυμο φτιστό αδελφό του, τον Εμίλιο, τη γλυκιά μαμά του, την Αμαλία, και τον αυστηρό πατέρα του, τον Παύλο. Ο Φώτης όμως έχει μια μεγάλη αγάπη, τον χορό. Θέλει να χορεύει συνέχεια και παντού και το μεγάλο του όνειρο είναι να γίνει επαγγελματίας χορευτής και δάσκαλος χορού. Τώρα όμως βρίσκεται στην τρίτη λυκείου και ήρθε η ώρα να σοβαρευτεί και να επικεντρωθεί στο διάβασμά του για να περάσει στις Πανελλήνιες σε μια σχολή που θα του εξασφαλίσει γρήγορη επαγγελματική αποκατάσταση και επιτυχία στη ζωή του. Κρίνεται το μέλλον του και αυτό του προκαλεί πάρα πολλά διαφορετικά συναισθήματα. Χαρά, φόβο, ανησυχία, θυμό, λύπη, ντροπή, ζήλια και βαρεμάρα. Άραγε θα τα καταφέρει? Ευτυχώς έχει στο πλευρό του τον αδελφό του που τον στηρίζει σε όλα και τους γονείς του που παρά τις ανησυχίες τους θέλουν πάνω απ' όλα να τον δουν να κυνηγά τα όνειρά του και να τα κάνει πραγματικότητα. Ας ξεκινήσουμε.